κατασκευαστική στο χώρο της κυρίας Ζώης και του κυρίου Τσιρόνη, όπου φιλοξενούνται τα αγάλματα του Ανδρέα Παπαχρήστου. Ακολουθήστε με. Τώρα θα είσαι και εσύ μαζί. Θα είμαι, θα είμαι. Και εσύ. Εγώ όταν πρωτοείδα τα έργα του Παπαχρήστου αισθάνθηκα αυτή τη συγγένεια που αισθάνεσαι όταν αναγνωρίζεις τη γενιά σου, όταν αναγνωρίζεις μέσα σε συνομήλικους σου ή μέσα σε ανθρώπους της εποχής σου, αναγνωρίζεις τους προγόνους σου, αναγνωρίζεις τις ρίζες σου. Και είπα ότι αυτός δεν μπορεί παρά να είναι ένας μεγάλος Έλληνας, απόγονος των μεγάλων αρχαιοελλήνων γλυπτών Φιδίας. Είχα ακούσει για τον Παπαχρήστο, είχα δει φωτογραφίες των έργων του, αλλά δεν τα είχα δει ζωντανά. Και το ατύχημα είναι ότι δεν είχα δει και καμία από τις εκθέσεις που γίνανε στην Ελλάδα, γιατί έχουν γίνει 3 μεγάλες εκθέσεις, μία στην Εθνική Πινακοθήκη το 89, μία στην Γκαλερί Τιτάνιουμ το 91 νομίζω ή το 92 και μία στο Αρχαιολογικό Μουσείο στη Θεσσαλονίκη το 93. Δεν είχα δει καμία από αυτές. Ήξερα για τον Παπαχρήστο, για μένα σχεδόν ήταν ένας θρύλος, ένας Έλληνας της Διασποράς που ζει στην Ουγγαρία. Είχα διαβάσει σε εγκυκλοπαίδειες για το έργο του, μέχρι που γνώρισα την κόρη του και τη γυναίκα του. Και τότε ζήτησα να τα δω, να δω τα ζωντανά έργα του, γιατί για μένα το έργο του Παπαχρήστου είναι ζωντανό. Αισθάνομαι ότι μετά από τους μεγάλους αρχαίους Έλληνες γλύπτες, τόση σχέση με το μάρμαρο δεν είχε ποτέ κανένας άλλος γλύπτης. Και ο Παπαχρήστος νομίζω ότι εκφράζει τη συνέχεια της κλασικής γλυπτικής, της αρχαίας ελληνικής κλασικής γλυπτικής και του σήμερα. Νομίζω ότι είναι αυτός που συνδέει το μοντέρνο κίνημα με την αρχαιότητα και μπορεί ταυτόχρονα να δημιουργεί συναισθήματα στον θεατή, τα ίδια που δημιουργούν τα έργα των μεγάλων αρχαίων Ελλήνων γλυπτών. Εμένα πραγματικά, και δεν είναι αυτό βλάσφημο, μου δημιούργησε την ίδια αίσθηση όταν πρωτοείδα αυτό το γλυπτό ή τα άλλα που φιλοξενούμε τώρα πια στο γραφείο το αρχιτεκτονικό μας, μου δημιούργησε την ίδια αίσθηση που είχα όταν αντίκρισα για πρώτη φορά στο Λούβρο τη Νίκη της Σαμοθράκης ή την Αφροδίτη της Μήλου. Και τότε είχα την αίσθηση και τη διάθεση να πάω και να τα αγκαλιάσω και να τα χαϊδέψω, να τα αισθανθώ. Γιατί αισθάνομαι ότι κυκλοφορεί αίμα μέσα σε αυτό το μάρμαρο. Και σε εκείνα, ότι είχαν τέτοια ζωή και τέτοια κίνηση που λες και θα ζωντάνευαν, ότι υπήρχε θερμοκρασία. Και αυτό δεν μπόρεσα να το ζήσω τότε, γιατί βέβαια απαγορεύεται στα μουσεία να μπήσεις τα γλυπτά ή τα έργα τέχνης γενικά. Το έζησα όταν έπιασα τα γλυπτά του Παπαχρήστου. Και από τότε αυτή είναι η αίσθηση μου κάθε μέρα και αυτή είναι και η αίσθηση όλων των επισκεπτών. Γιατί έρχεται πολλοί κόσμος για να επισκεφθεί και να δει αυτά τα γλυπτά. Και είμαι πολύ περήφανη που τα έχουμε στο γραφείο μας. Η διάθεση τους είναι να τα χαϊδέψουν. Είναι πραγματικά η αφή είναι εξαιρετική. Είναι σαν βελούδινα, είναι σαν σάρκα γυναικεία. Αυτή η σχέση του με το κορμί, με το σώμα, είναι ανθρωποκεντρικός ο Παπαχρήστος. Η σχέση του αυτή είναι μοναδική.
είναι μοναδική. Και έχει βέβαια μία αιμονή με γυναικεία κορμιά, τα οποία τα έχει σπουδάσει πραγματικά, λες. Και ενώ είναι τόσο αφαιρετικός, είναι τόσο κλασικός ταυτόχρονα. Οι αναλογίες του, οι γραμμές του, οι καμπύλες του είναι συγκλονιστικές. Εγώ θα μπορούσα να μείνω ώρες να κουμπάω πάνω τους και να σκέφτομαι, να εμπνέομαι και λίγο να τα βάζω σε ένα χορό και σε ένα διάλογο με τα μεγάλα γλυπτά της αρχαιότητας, με τα κλασικά γλυπτά της αρχαιότητας. Χρησιμοποιεί τόσο πολύ και με τόση άνεση και ευχέρεια και λες και ήταν δίπλα του. Μια ζωή γεννήθηκε με το να σκαλίζει πάνω το μάρμαρο, να σμιλεύει το μάρμαρο. Χρησιμοποιεί το πεντελικό μάρμαρο και πιστεύω ότι χρόνια μετά, αιώνες μετά, αυτά τα έργα θα μπουν πραγματικά δίπλα στα μεγάλα έργα της κλασικής αρχαιότητας, της κλασικής γλυπτικής. Δεν είναι και τυχαίο που έγινε γλύπτης ακριβώς, πολύ μικρός αποφάσισε να γίνει γλύπτης. Έφυγε από την Ελλάδα μόλις 11 χρονών, μέσα στη δίνη του εμφυλίου. Πήγε στην Ουγγαρία και εκεί τρόμαξε στην αρχή, σκεπτόμενος ότι μπορεί τελικά εξωτερικοί παράγοντες, το γεγονός ότι θα ζούσε μακριά από την Ελλάδα, να τον κάνουν να χάσει την ελληνικότητά του. Και έντρομος αποφάσισε τότε ότι θα συνεχίσει αυτή την ελληνικότητα. Πώς? Θα γίνει γλύπτης. Γιατί είχε την αίσθηση ότι όλοι οι αρχαίοι Έλληνες ήταν γλύπτες. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Συγκλονιστική αποκάλυψη που την έκανε σε μία συνέντευξή του. Δεν τον έχω γνωρίσει από κοντά, όμως από την κόρη του και τις διηγήσεις είναι σαν να τον γνωρίζω και κυρίως είναι σαν να τον γνωρίζω μέσα από το έργο του. Νομίζω ότι τον ξέρω καλύτερα από κάθε άλλον, τον Παπαχρήστο, γιατί επικοινωνώ με το έργο του και τελικά ο καλλιτέχνης δεν μιλάει ο ίδιος, μιλάει με το έργο του. Ο ίδιος έχει πει αυτό, ότι είναι Έλληνας. Βέβαια, ερίζουν το πολιτισμού της Ελλάδας με το Υπουργείο Πολιτισμού της Βουδαπέστης. Πάμε να δούμε και εκείνο. Είναι κι άλλο ένα πολύ ωραίο. Και ερίζουν και λένε ότι οι Ούγγροι λένε είναι Ούγγρος γλύπτης, Ούγγρος καλλιτέχνης, γιατί ανδρώθηκε και σπούδασε και επηρεάστηκε από Ούγγρους γλύπτες σε ουγγρικά σχολεία. Κι όμως, τελικά είναι το γονίδιο, δεν ξέρω. Είναι αυτή η λατρεία που είχε και που θέλησε να μείνει γατζωμένος στην αρχαία ελληνική τέχνη που του δίνει αυτή την ελληνικότητα. Είναι το υλικό, είναι όλα μαζί. Είναι η αγάπη του για την Ελλάδα και η σχέση του με την ιστορία και η αγάπη του να ξαναβρει οτιδήποτε ελληνικό και οτιδήποτε σε σχέση με την τέχνη, την αρχαία ελληνική, όλα αυτά. Ξέρω ότι θα μπορούσα να μιλάω μέρες ολόκληρες για τον Παπαχρήστο και κυρίως για αυτή την αίσθηση, τη ζωντάνια που έχουν τα γλυπτά του. Και αυτή η λεπτομέρεια και ταυτόχρονα και η αφαιρετικότητα που έχουν. Και η κίνηση που έχουν. Και ο ερωτισμός που έχουν. Πάμε να δούμε και τα μέσα. Τα θέματα του, αναπαυόμενη γυναίκα, είναι πάρα πολλές φορές, έχει αιμονές και με τον ίδιο τίτλο. Όλα αυτά έχουν εκτεθεί στην Εθνική Πινακοθήκη βέβαια. Αναπαυόμενη γυναίκα, γονιμότητα, θηλυκότητα. Κανένας άλλος
γλύπτης δεν έχει δει, νομίζω, με τόση αγάπη και τόσο έρωτα το ανθρώπινο σώμα. Η μητρότητα, είναι τα θέματά του. Και βέβαια, σου θυμίζει πολλές φορές, ακόμα και τα παλιότερα ελληνικά γλυπτά, τα προκλασικά, δηλαδή είναι σαν να ξαναγυρίζει τελείως τις ρίζες του σιγά σιγά, που τα παλιά γλυπτά, η θεά μαμά, πάρα πολλά τέτοια γλυπτά μαρμάρινα, με παριανό μάρμαρο συνήθως, και ήταν πιο πολύ τα βρίσκουμε σε μικρογλυπτική. Δεν έχουν αυτή την αφαιρετικότητα που βλέπεις εδώ τώρα. Μπορεί να μην βλέπεις μάτια, μπορεί να μην βλέπεις χείλη, αλλά τα αισθάνεσαι. Είναι σαν να είναι ζωγραφισμένα εκεί, σαν να υπάρχουν. Θηλυκότητα, μητρότητα. Και πάμε και μέσα. Νομίζω ότι είναι τόσο πρωταγωνιστές στο γραφείο αυτά τα έργα, που είναι και λίγο ανταγωνιστικά των δικών μας έργων. Παρόλο που δεν είμαστε το ίδιο αντικείμενο. Όμως πιστεύω ότι η γλυπτική με την αρχιτεκτονική κάνουν ένα εξαιρετικό διάλογο. Και νομίζω ότι η αρχιτεκτονική δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς τη γλυπτική. Και η γλυπτική έχει ανάγκη την αρχιτεκτονική. Γι' αυτό και βρίσκουν ζεστή φιλοξενία τόσα γλυπτά από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα σε μεγάλα οικοδομήματα. Τα γλυπτά του Παρθενώνα, θέλουν ένα Παρθενώνα. Όπως βέβαια είναι κατάλληλα, γιατί ο Παπαχρήστος δεν έχει κάνει μόνο αυτής της κλίμακας έργα, έχει και πιο μνημειακά, εντός εισαγωγικών θα έλεγα, έργα, δηλαδή μεγάλων διαστάσεων που μπορούν να τοποθετηθούν σε δημόσιους χώρους, σε υπαίθριους δημόσιους χώρους. Και έργα του υπάρχουν σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο θα έλεγα, και σε ιδιωτικές συλλογές και σε μουσεία, σε πινακοθήκες και σε πάρκα μεγάλα. Και εύχομαι να συνεχίσει με την ίδια παραγωγικότητα και όρεξη και να μας χαρίσει πολλά ακόμα μεγάλα και εμπνευσμένα έργα ο Ανδρέας Παπαχρήστος, ο οποίος γεννήθηκε το 1937 και το 1948 ήδη ήταν στην Ουγγαρία και μαθήτευσε δίπλα στο διάσημο Μίκους. Γενικά νομίζω ότι έχει καταφέρει να παντρέψει την κλασική γλυπτική με τη μοντέρνα τέχνη, με πολλά στοιχεία εξπρεσιονισμού. Γεωργία, από πότε βρίσκονται τα γάρματα στο χώρο σας? Δήμητρα, βρίσκονται εδώ 4 χρόνια, πάμε για 5ο χρόνο φέτος, από τότε που αναπλάστηκε ο χώρος μας, το αρχιτεκτονικό γραφείο εδώ, και έπρεπε πια αποτελέσει έμβλημα του γραφείου και έμπνευση του γραφείου, έχουν γίνει αναπόσπαστο στοιχείο. Φιλοξενούνται βεβαίως και εκτίθενται, και ομολογώ ότι έρχεται κόσμος ειδικά για να δει αυτά τα έργα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, εγώ προσωπικά, την Ισιδώρα Βασαλίδου, τη σύζυγο του Ανδρέα Παπαχρήστου, και την κόρη του Ισιδώρα Παπαχρήστου, για την ευγενική αυτή, εντός εισαγωγικών, προσφορά. Είναι προσφορά στην τέχνη γενικά, το να εκτίθενται αυτά τα έργα. Και θα ελπίζω ότι θα φανούμε αντάξει της εμπιστοσύνης τους. Πάντως πραγματικά νομίζω ότι χωρίς αυτά δεν θα μπορούσε να είναι το γραφείο που είναι. Αυτό το γραφείο. Και μέσα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που διάγουμε ως Έλληνες και ως αρχιτέκτονες, νομίζω ότι
θα παίξουν αυτά το ρόλο τους για να ανακάμψουμε και ψυχολογικά, αλλά